Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας, την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα, γιατί αυτό κάνουμε εδώ επί της ουσίας, ανταλλάσσουμε ενέργειες, τις θετικές μας ενέργειες, πάντα με πάρα πολύ αγάπη. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ το βίντεο, το κανάλι και κατά συνέπεια εμένα φυσικά. Θέλω να στείλω μια πολύ ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Είναι πολύ εντυπωσιακό το πόσο έχετε αυξηθεί τελευταία, όσοι με παρακολουθείτε δηλαδή, Έλληνες από χώρες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμησή σας, την εμπιστοσύνη σας, τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά, όπου κι αν είστε. Και φυσικά εννοείται μια πολύ πολύ αγκαλιά στην Κύπρο μας, γιατί ξέρω, υπάρχουν στατιστικά, το YouTube μας δίνει και στατιστικά ότι είστε πάρα πολλές και από την Κύπρο που με παρακολουθείτε και σας στέλνω την αγάπη μου. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να μην σας ταιριάζουν όλα όσα εγώ σας λέω. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε τώρα να δούμε το θέμα μας. Το έχετε δει φυσικά, εννοείται, πρώτη και καλύτερη το βλέπετε και να επιλέξετε. Μια ανέλπιστη αλλαγή έρχεται στη ζωή σου. Φυσικά προς το καλό εννοείται πάντα, έτσι. Λοιπόν, και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους και σε όλες. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Λευκός χαλαζίας. Κόλλησα, αμέθιστος, ξεκόλλησα αμέσως. Και ροζ χαλαζίας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι αυτή η ανέλπιστη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας. Λοιπόν, φυσικά εννοείται ένα τέτοιο τόσο σημαντικό άνοιγμα. Θα ανοίξουμε και μόνο μεγάλη αρκάνα. Να πάρουμε στίγμα και θέλω να πέσουν 2 καρτούλες. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ είναι 2 καρτούλες οι οποίες θέλουν να σας προειδοποιήσουν. Ζωδιακά έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό και το ζώδιο των Ιχθύων. Είναι προειδοποιητικές κάρτες και οι 2. Εντάξει. Θέλω λοιπόν να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Εύχομαι ότι δεν είναι αυτή η ανέλπιστη αλλαγή βέβαια, σε καμία περίπτωση. Όμως οι καρτούλες έπεσαν και δεν μπορώ να μην τις ερμηνεύσω. Μπορεί να χρειαστεί να αντιμετωπίσετε μία έτσι ψιλοζόρικη κατάσταση. Θα μου πείτε σιγά το καινούριο και θα συμφωνήσω μαζί σας απόλυτα. Δεν αντιμετωπίζουμε και τίποτε άλλο διαρκώς, ψιλοζόρικες καταστάσεις. Και θα χρειαστεί να έχετε ψυχραιμία. Να μην πιστεύετε, να μην είστε ευκολόπιστοι καθόλου, γιατί μπορεί κάποιος να θέλει να σας παρουσιάσει εντελώς διαφορετικά μια κατάσταση. Εσείς θα ακούτε το ένστικτό σας και θα κρατάτε και μικρό καλάθι. Πολύ προσοχή, πάρα πολύ προσοχή. Κάποιοι από εσάς πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ. Δεν πιστεύω ότι πετάχτηκαν τυχαία οι καρτούλες. Πάμε τώρα να δούμε για το γενικό σύνολο. Μάστε. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει.
Δυσκολίες, έτσι, δυσκολίες βλέπω. Έχουμε και οι 3 κάρτες που ανοίξαμε, είναι αρνητικές κάρτες. Δεν θα σας πω ψέματα, δεν θα σας χρυσώσω το χάπι, εγώ απλά θα ευχηθώ να μην ισχύουν για κανέναν σας, μα για κανέναν σας. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή η ζωή δεν είναι ποτέ μόνο ροδόσπαρτη, αλλά έχει και πάρα πολλά αγκάθια, ίσως να βιώσετε μία κατάσταση που ναι, μπορεί να μην το περιμένετε γιατί ο πύργος είναι ένα ξαφνικό γεγονός, αλλά θα αποκαλυφθεί η αλήθεια. Δηλαδή αν μέχρι τώρα ζούσατε σε ένα ψέμα, σε μία κατάσταση η οποία σας την είχαν παρουσιάσει αλλιώς, τώρα θα γίνουν αποκαλύψεις. Τώρα θα έχετε έτσι την αλήθεια μπροστά σας, αυτό θα σας δυσκολέψει στην αρχή, μέχρι να το αποδεχτείτε, αυτό εννοώ, δεν εννοώ κάτι άλλο. Αλλά φυσικά εννοείται ότι μετά έτσι θα σηκωθείτε πάλι και θα πατήσετε πιο στέρεα στα πόδια σας, πολύ πιο δυνατοί και δυνατές για να συνεχίσετε παρακάτω. Το λέω κάθε φορά που εμφανίζεται η κάρτα του πύργου, ότι οι κεραυνοί γκρεμίζουν ό,τι είναι σαθρό. Τα στέρεα δεν τα γκρεμίζει κανένας κεραυνός. Λοιπόν, έχετε όμως να περιμένετε έτσι κάτι, μπορεί να το ξέρετε κιόλας δηλαδή. Μπορεί να το βιώνετε ήδη. Εδώ για χωρισμός μου κάνει. Μια και αυτή η καρτούλα πετάχτηκε, πολύ συγκεκριμένο το άνοιγμά σας έρχεται να είναι. Για να δούμε. Εδώ φαίνεται η άρνηση του να αποδεχτείτε ένα χωρισμό στη ζωή σας. Λοιπόν, για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά, παιδιά, γιατί εντάξει δεν μπορώ να το αποκλείσω κι αυτό. Ένα γενικό άνοιγμα είναι, οπότε θα δούμε τις εξελίξεις. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάλι το ζώδιο του Σκορπιού, δεύτερη φορά, εντάξει. Πολύ έντονο λοιπόν. Και το στοιχείο της μεταμόρφωσης βεβαίως. Να ξέρετε ότι αυτή η κάρτα μιλά για μεταβατικές περιόδους ζωής, μπορεί να μιλήσει φυσικά εννοείται για οριστικό τέλος σε μια κατάσταση, αλλά μπορεί να μιλήσει και για αναγέννηση. Και για μεταμόρφωση αυτό είναι σίγουρο. Και μια και ξεκινήσαμε έτσι και ζόρικα, να σας πω την υπέροχη ερμηνεία από την Ταρό των Δρύδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχετε να περιμένετε και κάτι πάρα πολύ όμορφο στη ζωή σας. Αλλάζετε σελίδα. Τις αλλαγές δεν τις γλιτώνετε με τίποτα εσείς. Εδώ είναι πολύ πιο ήρεμες οι αλλαγές. Μα πολύ. Καμία σχέση με τις προηγούμενες κάρτες, με τον πύργο, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, βλέπω εδώ ότι κάποιοι από εσάς ήσασταν σε μία σχέση με έναν άνθρωπο, ο οποίος πιθανότατα και κατ' επιλογή είναι εργένης ή παράλληλη σχέση, ένας άνθρωπος που το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να περνάει καλά. Εσείς δίνατε, αυτός έπαιρνε. Παρ' όλα αυτά φαίνεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή να έρχεται. Λοιπόν, θα ζητήσουμε διευκρίνηση στον κόσμο γιατί θέλω να δω τι σημαίνει αυτό για σας. Μου φαίνεται ότι ξαφνικά έτσι θα είναι σαν να αφυπνιστείτε. Σαν να αφυπνιστείτε, σαν να αγαπήσετε τον εαυτό σας πάρα πολύ γιατί έτσι πρέπει. Πάντα πρέπει τον εαυτό μας να τον αγαπάμε πάρα πολύ, να τον φροντίζουμε, να τον περιποιούμαστε, να του κάνουμε τα χατήρια, να τον πηγαίνουμε βόλτες και η διευκρίνηση, παιδιά, που ζήτησα, μου έρχεται στις 2 κάρτες μεγάλης αρκάνας εδώ, μου έρχεται με μία κάρτα μεγάλης αρκάνας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και πραγματικά εδώ έχουμε εποχή.
με την κάρτα, τη μία από τη Μεγάλη Αρκάνα, έχουμε εποχή που είναι το καλοκαίρι, παιδιά. Από τις ελάχιστες, έτσι, το λέω και το ξαναλέω, ότι τα ταρό δεν έχουν χρόνους. Υπάρχουν ελάχιστες κάρτες όμως που μπορούν να μας δώσουν είτε εποχή, είτε μπορώ να σας πω ότι κάτι ας πούμε θα γίνει γρήγορα ή κάτι θα αργήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, μέχρι εκεί δεν έχουν έτσι πολύ συγκεκριμένες ημερομηνίες να μας δίνουν. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα καταφέρετε να ξεχάσετε εντός εισαγωγικών, να ξεπεράσετε, είναι πιο σωστή λέξη, να ξεπεράσετε αυτή τη σχέση, η οποία μόνο κακό σας έκανε. Θα βρείτε τη δύναμη μέσα σας, θα βάλετε καινούριους στόχους, πολύ σημαντικούς στόχους. Δηλαδή θα είναι σαν ξαφνικά να γίνει μια τρομερή αλλαγή μέσα σας, μέσα στο μυαλό σας, έτσι, σαν να ξυπνήσετε ένα πρωί και να πείτε τι κάνω τώρα εγώ εδώ. Μου αξίζει όλο αυτό? Όχι, δεν μου αξίζει. Για να πάμε να πατήσουμε γερά στα πόδια μας, για να βάλουμε καινούριους στόχους, για να σηκώσουμε το κεφάλι ψηλά και με δύναμη να προχωρήσουμε παρακάτω. Ξεκάθαρα έτσι. 3 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα το δηλώνουν αυτό και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την εξέλιξη. Είναι κάτι καταπληκτικό και νομίζω ότι αυτό είναι το ανέλπιστο, η ανέλπιστη αλλαγή. Ξεκάθαρα ούτως ή άλλως έχουμε κάρτες που μιλούν για αλλαγές, έτσι. Και θετικές και αρνητικές. Οκ, έτσι είναι η ζωή, αλλά εμείς μένουμε στα θετικά γιατί αυτά είναι και τα τελευταία. Κοιτάξτε εδώ. Έχετε αυτό το υπέροχο αστέρι. Έχετε να περιμένετε πολύ ωραία πράγματα. Μα πολύ ωραία πράγματα. Αρκεί να πιστέψετε πραγματικά στον εαυτό σας. Να τον αγαπήσετε τον εαυτό σας. Κοιτάξτε εδώ αυτό το δέντρο. Ξέρετε τι λέει αυτή η κάρτα από την κυρία Λένορμαν? Ήρθα εδώ για να στεριώσω και να αναπτυχθώ. Προσέχετε βεβαίως λίγο τις αλεπουδίτσες. Πολύ συχνά αυτές οι αλεπουδίτσες εμφανίζονται στα ανοίγματά μας. Δεν ξέρω τι σημαίνει, αλλά εντάξει, πρέπει να προσέχουμε, εντάξει, οκ. Μακάρι ο κόσμος μας να ήταν διαφορετικός, μακάρι να υπήρχε μόνο αγάπη και καλοσύνη και νιάξιμο και όλα αυτά τα ωραία και τα υπέροχα, αλλά οκ, τι να κάνουμε. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, μπορεί να είστε εσείς εδώ, ένας άνθρωπος της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της δικαιοσύνης, της ηθικής και είναι μια κάρτα που εγώ τη συνδέω πάρα πολύ με την μεταμόρφωση και τις πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή μας, γιατί κοιτάξτε εδώ, πάνω στο ξύφος της υπάρχει μια πεταλουδίτσα. Η πεταλούδα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο, έτσι είναι μεταμόρφωση, γιατί από κάμπια γίνεται πεταλούδα. Καταλαβαίνετε γιατί υπέροχη μεταμόρφωση μιλάμε? Άρα έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας, πολύ θετικές αλλαγές και όλα θα ξεκινήσουν από μέσα σας. Έχουμε και το ζευγαράκι μας εδώ, Βασίλισσα Σπαθή, Βασιλιάς των Ράβδων. Πώς θα ταιριάξουν αυτοί οι δύο, αλήθεια σας λέω δεν το ξέρω. Αλλά όλα είναι πιθανά σε αυτή τη ζωή, γιατί εδώ έχουμε την αλήθεια, έχουμε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Εδώ έχουμε μπροστά το πάθος. Οκ, για να εμφανίστηκε αυτό το ζευγαράκι, κάποιο μήνυμα υπάρχει για σας. Ζυγός Λέοντας δεύτερη φορά. Ωραία. Άλλη μία καρτούλα να δούμε. Λέτε να παντρευτείτε, παιδιά? Wow. Wow όμως. Έχω πάθει πλάκα αυτή τη στιγμή. Οκ. Αρχιερέας. Αστρολογία τη στοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι η κάρτα η οποία εκπροσωπεί τα μυστήρια της Εκκλησίας, είναι ο φύλακας γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Τώρα, πολλές φορές έτσι εκπροσωπεί το δάσκαλο, αλλά έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμα, δεν ξέρω,
προς τα που πάει, μήπως αποφασίσετε μέσα σε αυτές τις υπέροχες αλλαγές που θα κάνετε στη ζωή σας, να κάνετε κάποιες σπουδές περαιτέρω και αυτό δεν αποκλείεται. Πάντως σε κάθε περίπτωση έχετε εξαιρετικές κάρτες. Κυριολεκτικά θα γυρίσετε κεφάλαιο ζωής. Κυριολεκτικά η ζωή σας θα μεταμορφωθεί προς το καλό, προς το θετικό, γιατί εσείς θα καταλάβετε πόσο πολύ σημαντική και δυνατή και μοναδική και υπέροχη είστε. Και εγώ φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό άνοιγμα. Καταπληκτικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα δούμε και για εσάς. Ποια είναι αυτή η ανέλπιστη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σου? Παιδιά, έρχεται η αλλαγή έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, έχουμε τον τροχό της τύχης. Βέβαια, είναι κάρτα βάσης. Είναι δική σας κάρτα. Και η κάρτα βάσης τι μας δείχνει? Μας δείχνει ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα ή πώς μπορεί γενικότερα να αισθάνεστε στην παρούσα φάση της ζωής σας. Εδώ λοιπόν έχουμε τον τροχό της τύχης, όπως είπαμε, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, και είναι πάρα πολύ πιθανό κάποιοι από εσάς πραγματικά να επιθυμείτε να έρθουν τεράστιες αλλαγές στη ζωή σας. Παραδοσιακά, να ξέρετε, θεωρείται πολύ θετική κάρτα, γιατί η πλειοψηφία των ανθρώπων που είστε εδώ και παρακολουθείτε τα βίντεο, είστε άνθρωποι που έχετε ταλαιπωρηθεί, έτσι, που έχετε αδικηθεί, και φυσικά αυτό σας λέει η κάρτα ότι θα γίνει. Για να το δούμε όμως, επειδή ακριβώς είναι κάρτα βάσης, εμείς πρέπει να το επιβεβαιώσουμε αυτό, γιατί είναι η δική σας η επιθυμία. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, η εγκράτεια είναι η κάρτα της υπομονής και το ξέρω, θα μου το γράψετε, δεν υπάρχει περίπτωση να τη γλιτώσω. Πόση υπομονή ακόμα, και έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δυστυχώς η ζωή έχει γίνει πολύ δύσκολη. Ενώ σε γενικές γραμμές είναι αρκετά πιο εύκολο από ό,τι ήταν σε πολύ παρελθοντικά χρόνια, έτσι. Και όμως, παρόλα αυτά, είναι, δεν ξέρω, περίεργα τα πράγματα. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω για τα παιδάκια μας και για όλου του κόσμου τα παιδιά και για τις επόμενες γενιές κάτι να αλλάξει προς το καλό. Υπομονή λοιπόν, πέραν της υπομονής όμως, δεν είναι η μοναδική ερμηνεία της κάρτας. Γενικά είναι μια κάρτα που έχει μετριοπάθεια, που δεν έχει ψηλούς τόνους. Πέραν της υπομονής είναι η κάρτα η οποία λέει ότι αν θέλετε κάτι να πετύχετε, θα πρέπει να κάνετε το σωστό συνδυασμό καταστάσεων, ανθρώπων, γνώσεων, ικανοτήτων και τα πάντα όλα, προκειμένου να έχετε την καλύτερη δυνατή επιτυχία. Τώρα, όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις, η κάρτα συμβουλεύει να ψάξετε να βρείτε τη χρυσή τομή. Να μην τραβάτε τα άκρα, να μην έτσι είστε εριστικοί, ας πούμε, γιατί όπως σας είπα είναι μια κάρτα που έχει μια μετριοπάθεια και θέλει να κρατάτε χαμηλούς τόνους, γιατί είναι πραγματικά πολύ σημαντικό να, ξέρετε, πολλές φορές μπορούμε να πετυχαίνουμε πολύ περισσότερα πράγματα
χωρίς να τραβάμε τα άκρα και χωρίς να κάνουμε φασαρίες. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Το ζώδιο του Σκορπιού πάει και έρχεται και εδώ πέρα ξέχασα να σας πω για την εγκράτεια ότι αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Και η αλήθεια είναι ότι δεν πολύ ταιριάζει με το ζώδιο του Τοξότη, σε αντίθεση με τον υπότι Μπαστούνη βέβαια, ο οποίος μου ταιριάζει απόλυτα με το ζώδιο του Τοξότη. Εν πάση περιπτώσει. Κλείνει η παρένθεση, πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο θα δούμε. Έχουμε εδώ την κάρτα του θανάτου. Μιλάει για μεταμόρφωση. Άρα οπωσδήποτε έρχεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας και αυτό που θέλω να σας πω και σε εσάς είναι η ερμηνεία από την ταρό των Δρύδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Είναι δηλαδή σαν να έχουμε εδώ το μήνυμα ότι ναι, κάνε λίγο υπομονή ακόμα, γιατί κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στο δρόμο σου. Πρέπει να κλείσεις κάποια κεφάλαια ζωής και όλα θα πάνε πολύ καλύτερα. Θα ξεκινήσουν όμορφα πράγματα, σημαντικά και υπέροχα. Πολύ δυνατά πάμε, έτσι, πολύ δυνατά πάμε και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Λοιπόν, για να δούμε ρε παιδιά, τι άλλο θα δούμε. Να σας πω κάτι που δεν θα το πιστεύετε. Κάποιος άνθρωπος τον οποίο τον έχετε απορρίψει εσείς, να ξέρετε, είναι πολύ ερωτευμένος μαζί σας. Αχα, οκ. Ή ερωτευμένοι για τους κυρίους. Όπα, παιδιά, δεν το πιστεύω. Πόσες λίγες φορές έχει γίνει αυτό. Πόσες λίγες φορές έχει συμβεί αυτό. Άσος κούπα και 2 κούπα. Εδώ μιλάμε για μια πολύ μεγάλη αγάπη. Για έναν πολύ μεγάλο έρωτα, παιδιά. Τι γίνεται. Θέλει να γεφυρώσετε το χάσμα ρε παιδιά, ανάμεσά σας. Αλλά είναι και σε ένα λαβύρινθο. Είναι και σε λαβύρινθο. Λοιπόν, ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι του φαίνεσθε. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι ανάμεσά μας και εκεί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, η αλήθεια είναι. Ίσως γι' αυτό χάνεται και μέσα στο λαβύρινθο, Πολύ λογικό το βρίσκω να χάνετε στο λαβύρινθο. Υπάρχει πάρα πολύ αγάπη. Θέλει να γεφυρώσει το χάσμα μεταξύ σας, αλλά θέλει να φαίνεται και τέλειος. Και βέβαια αυτό, εντάξει, μας δίνει πολλά μηνύματα. Πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι. Για το χαρακτήρα του ανθρώπου. Εντάξει, οι άνθρωποι του φαίνεσθε πολύ δύσκολα απαιτούν τις μάσκες, αλλά πολύ αγάπη ρε παιδιά. Πολύ αγάπη εδώ. Ειλικρινά, ελάχιστες φορές έχει συμβεί αυτό να ανοίξουμε 2 κάρτες τέτοιες στη σειρά. Τέλος πάντων, εμείς μένουμε στα σημαντικά για εσάς, τις αλλαγές πολύ σημαντικές. Ένα χωρισμό μου φαίνεται δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε, δεν μπορείτε. Μία δύσκολη σχέση, παράλληλη σχέση. Παιδιά, αυτή η σχέση κλείνει οριστικά. Δεν αναφέρεται σε αυτά που σας έχω πει εδώ, με την αγάπη την πολύ. Όχι, εδώ έχουμε να κάνουμε και όσους από εσάς αφορά. Με μία παράλληλη σχέση, η οποία ο κύκλος αυτός κλείνει οριστικά και αμετάκλητα. Θα ζητήσω διευκρίνηση εδώ για αυτή την πολύ μεγάλη αγάπη. Να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, εντάξει, τώρα σκέφτομαι ένα κορίτσι, πώς
πως θα γελάσει πάρα πολύ. Η Πότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Όμως δεν θα το πάρουμε, εντάξει, γιατί στο κάτω-κάτω και εδώ έχουμε και τα 3 ζώδια του νερού. Λοιπόν, εάν το πάρουμε ως κατάσταση, δηλώνει μία κατάσταση η οποία θα εξελιχθεί πάρα πολύ αργά. Οκ, καλύτερα. Και θα είναι και πολύ ξεκάθαρη, ρε παιδιά, πάντως. Έχουμε 2 άσους. Για κάποιους βέβαια, δεν μπορώ να μην το πω αυτό, είναι αυτές οι σχέσεις που είναι μίσους και πάθους, έτσι. Αγάπης και μίσους. Αυτές οι πολύ περίεργες σχέσεις. Σ' αγαπάω αλλά σφαζόμαστε. Έγινε πολύπλοκο το άνοιγμά σας. Η αλήθεια είναι αυτή. Είχαμε μία άλλη ροή στην αρχή και ξαφνικά έγινε ένας ψιλοπανικός. Δεν ξέρω τι ακριβώς μήνυμα, ποιο είναι ακριβώς το μήνυμα που θέλουν να σας στείλουν οι κάρτες. Εγώ θα ζητήσω διευκρίνηση εδώ, γιατί θέλω να δω για αυτή την αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας, να είμαστε και μέσα στο θέμα μας. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, έχει γίνει πανικός, αλήθεια σας λέω. Έχει γίνει ένας πραγματικός πανικός εδώ. Έχουμε και το βασιλιά των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Και η αλλαγή εδώ έχει να κάνει με κάποιον άλλον άνθρωπο. Ναι, γι' αυτό σας λέω, ένα πραγματικό μπάχαλο. Και αυτός είναι εδώ, μπορεί να μην είναι Λέοντας, εντάξει, οκ. Δεν θα μείνουμε εκεί στο αν είναι Λέοντας ή όχι. Όμως, έχει σε αυτόν αυτός είναι που σας αγαπάει τόσο πολύ. Αυτός είναι που σας αγαπάει. Λοιπόν, δεν έχει ξεκαθαρίσει η κατάσταση, παιδιά, αυτό πιστεύω, δηλαδή, γιατί όσο και να προσπαθώ, βλέπω, ανοίγω κάρτες, εκτός από τη μία κατάσταση που έχει κλείσει, τα υπόλοιπα, ανοίγω κάρτες, δεν έχει ξεκαθαρίσει καθόλου η κατάσταση, οπότε και όλες τις κάρτες να ανοίξω, δεν θα έχουμε απάντηση ξεκάθαρη. Άρα κάπου εδώ θα κλείσουμε και σε ένα επόμενο άνοιγμα. Εγώ μένω πάντως ότι γίνεται μια τεράστια αλλαγή στη ζωή σας. Η ζωή σας μεταμορφώνεται και είναι σαν να αλλάζετε κυριολεκτικά κεφάλαιο ζωής. Μικρό όνομα ή επώνυμο Β, Ξ, Σ, Ρ, Μ, Ζ, Υ. Έτσι εντελώς ενδεικτικά. Δηλαδή όσο και αν έχω ανοίξει κάρτες, όσο και αν όλα μου πάνε στο αισθηματικό, εγώ εδώ με την κάρτα της εγκράτειας και την κάρτα του θανάτου πιστεύω ότι θα γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή στα επαγγελματικά σας. Θετική. Και πολύ θετική. Αυτό που μου λέει το ένστικτό μου, έστω και για έναν από εσάς να ισχύει, εγώ θα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Έτσι, αυτό βλέπω και σας το εύχομαι πραγματικά σε όσους το επιθυμείτε βεβαίως, έτσι ακριβώς να γίνουν, γιατί είναι σημαντικό κομμάτι της ζωής μας τα επαγγελματικά. Πώς να το κάνουμε τώρα, δεν μπορούμε αυτό να το αρνηθούμε, αλίμονο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ποια είναι αυτή η ανέλπιστη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σου. Επιτέλους ρε παιδιά, επιτέλους. Σήμερα με ταλαιπωρούν λίγο τα ανοίγματα και γι' αυτό χαίρομαι ο τρελός. Πραγματικά αλλαγή και καινούριο ξεκίνημα. Εύχομαι προς το καλό. Πάμε να το δούμε και πιο διεξοδικά, να πάρουμε και περαιτέρω πληροφορίες. Ό,τι ωραίο θέλουν οι καρτούλες να μας πούνε. Πω. Μα είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι.
πολύ πολύ πολύ. Είναι κάρτα βάσης, είναι η δική σας κάρτα. Για να δούμε. Εντάξει, αλλαγές είπαμε και αλλαγές έρχονται. Πω παιδιά, τι γίνεται. Κάποιοι θα παντρευτείτε. Σας το λέω. Λοιπόν, εντάξει, και αγάπη υπάρχει και έρωτας υπάρχει και ζόρια υπάρχουν, αλίμονο, αλλιώς δεν θα ήταν ζωή. Έχουμε το ζώδιο, εδώ εποχή των μεγάλων αλλαγών για εσάς είναι το καλοκαίρι, παιδιά. Εδώ άνοιξη και καλοκαίρι πιάνει, άνοιξη και καλοκαίρι. Εδώ έχουμε το ζώδιο του του Σκορπιού. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, παιδιά, απίστευτο. Στα 3 και στα 3 ανοίγματα, αν θυμάμαι καλά, γιατί η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές όταν κάνω ανοίγματα δεν είμαι... πώς να σας πω, είμαι εκεί, είμαι αλλού, χάνομαι, δεν θυμάμαι μετά πάρα πολύ καλά. Έχω την αίσθηση όμως ότι 3 στα 3 σήμερα έχουμε ανοίξει την κάρτα του θανάτου που αντιστοιχίζεται αστρολογικά με το ζώδιο του Σκορπιού και που ξεκάθαρα δηλώνει τη μεταμόρφωση, άρα θα πω και σε εσάς την υπέροχη ερμηνεία από την ταρό των Δριίδιδων, πόσο μεγάλο πάθος το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. 2 φορές το ζώδιο του Σκορπιού, με μικρή και με μεγάλη αρκάνα. Και πέραν από οτιδήποτε άλλο, γιατί μπορεί να μην ξέρετε κανέναν που να ανήκει σε αυτό το ζώδιο του Σκορπιού είναι το ζώδιο της μεταμόρφωσης, έτσι. Δεν είμαι αστρολόγος, το λέω και το ξαναλέω, αλλά εντάξει, 2 πράγματα που ξέρω. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ. Φαίνεται ότι θα έχετε απρόσμενες εξελίξεις. Μπορεί να ήσασταν τσακωμένοι με αυτόν τον άνθρωπο και να σας ζητήσει συγγνώμη και να μεταμορφωθεί κυριολεκτικά η σχέση σας. Θα έχετε ειδήσεις και πολύ γρήγορα θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Και δεν αποκλείεται και να τσακωθείτε βέβαια. Ναι. Τα βλέπω εδώ, βλέπω τους καυγάδες να έρχονται. Τώρα για 2 λόγους μπορεί να είναι αυτό. Είτε γιατί μπορεί να υπάρχουν παιδιά, είτε γιατί μπορεί άλλη πλευρά να είναι αρκετά επιπόλαιος άνθρωπος. Αν και έχουμε και ενδείξεις εδώ ότι μπορεί να υπάρχει και οικογένεια από την άλλη πλευρά. Για να ανοίξουμε και γραμματάκια. Σίγμα. Εσείς λοιπόν φαίνεται ότι φεύγετε μακριά από όλα αυτά, παιδιά. Και αυτή θα είναι και η μεγαλύτερη αλλαγή που έχετε να κάνετε στον παρόντα χρόνο βέβαια. Γιατί παρακάτω μπορεί να ακολουθήσουν και άλλες αλλαγές, αλίμονο. Λοιπόν, ανοίγουμε και γραμματάκια, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. 3, 4, 6 και 1, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, σίγμα, μη, ξι, χι, θήτα, ψι, δέλτα. Μικρό όνομα ή επώνυμο το είπαμε, για την άλλη πλευρά. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Μάλιστα. Και βασιλιά σπαθί και δύσκολες αποφάσεις έχουμε εδώ. Καλά, εντάξει. Πόσες φορές θα ανοίξουμε το βασιλιά κούπα στο δικό σας άνοιγμα. Τι θα γίνει όμως είναι το θέμα. Όλα στο φως. Όλα στο φως. Αποκαλύψεις και αλήθειες έχουμε. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι.
για να το μαζέψουμε λίγο, γιατί το απλώσαμε πάρα πολύ. Σας έχω δώσει πολλές πληροφορίες και θα πρέπει να έχετε λίγα πιο συγκεκριμένα πράγματα μέσα στο μυαλό σας για αυτή την ανέλπιστη αλλαγή που έρχεται. Σίγουρα έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας, έτσι, καλοκαίρι, άνοιξη καλοκαίρι, έρχεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας και μπορεί να έχει να κάνει με εσάς προσωπικά και με το μέσα σας, να μεταμορφώσετε τη ζωή σας με κάποιον τρόπο, να κάνετε μια καινούρια επιλογή. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος είτε μπορεί να σας βλέπει ως οικογένειά του, είτε να έχει οικογένεια, έχει όμως και πάρα πολλά εμπόδια και παρόλο που υπάρχει αγάπη, φαίνεται ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί. Θα επικοινωνήσει μαζί σας ή θα σας στείλει κάποιο μήνυμα, κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο. Παρόλα αυτά όμως δεν θα εξελιχθεί θετικά αυτή η ιστορία. Κάπου πάλι θα σκοντάψει και ζητώ διευκρινιστική κάρτα για τον ήλιο, γιατί θέλω να ξέρω αν ο ήλιος αναφέρεται σε εσάς προσωπικά, ναι ή όχι. Γιατί αν αναφέρεται σε εσάς προσωπικά, είστε πολύ, δεν σας πιάνει κανένας. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πει εδώ ο ήλιος. Παιδιά, δεν μας απαντά. Πολύ απλά, οι κάρτες δεν θέλουν να μας απαντήσουν. Οκ, σηκώνω τα χέρια ψηλά. Για να δω και την άλλη. Όχι. Ούτε η άλλη κάρτα μας απαντάει. Προβληματισμός μεγάλος, πάντως εγώ θα μείνω σε αυτό που σας είπα. Εσείς θα βιώσετε μία μεγάλη, πολύ μεγάλη θετικότατη αλλαγή. Η άνοιξη τελειώνει ούτως ή άλλως, έτσι, αλλά πιάνει άνοιξη και καλοκαίρι. Υπάρχει όλη αυτή η ερωτική ιστορία, δεν την παίρνω πίσω. Δεν βλέπω όμως να έχει μια θετική εξέλιξη. Όπως άνοιξα κάρτες, τόσες πολλές κάρτες. Άρα εσείς δείτε τι θα κάνετε το καλύτερο για εσάς, ούτως ώστε να βιώσετε αυτή τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα εδώ, να ξέρετε, αφύπνισης, και μπορεί να σας οδηγήσει και στο να βρείτε τον πραγματικό σκοπό σας σε αυτή τη ζωή. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Να οδηγηθείτε εκεί, γιατί αυτό θα είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο να το λάβετε στη ζωή σας. Να οδηγηθείτε, ναι, στον πραγματικό σκοπό της ζωής σας, στο πραγματικό σας μονοπάτι, γιατί εκεί θα νιώσετε την απόλυτη ελευθερία και την απόλυτη ευτυχία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.